Να καταθέσετε, βεβαίως. Να καταθέσετε. Κύριε Πετράκο, έχει το λόγο. Και έπεται ο Υπουργός, κύριος Θεόδωρος Δρίτσας. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριοι Υπουργοί, στην ιστορία μένουν πάντα οι ηγέτες που στις κρίσιμες στιγμές λένε όχι στην κατάλυση της δημοκρατίας, όχι στην κατάλυση της λαϊκής κυριαρχίας, όχι στην κατάλυση της περηφάνειας και της αξιοπρέπειας του λαού μας. Στην ιστορία λοιπόν της Ελλάδας και του ελληνικού λαού, ό,τι λένε να λένε τα ντόπια και ξένα παπαγαλάκια, θα μείνει ο Αλέξης Τσίπρας και ολόκληρη η κυβέρνηση για την ιστορική της απόφαση να πει το μεγάλο όχι στις ιταμές προκλήσεις των εκβιαστών δανειστών. Στην ιστορία όμως των λαών έρχεται η ώρα για να αποφασίσουν και αυτοί για τα μεγάλα ναι και τα μεγάλα όχι. Καλούμε λοιπόν τον ελληνικό λαό να πει ένα μεγάλο ναι στη λαϊκή κυριαρχία, ένα μεγάλο ναι στη δημοκρατία, στην αξιοπρέπεια, στην ανεξαρτησία, ένα μεγάλο ναι στο μέλλον και στη θετική προοπτική του λαού και πάνω απ' όλα της νεολαίας. Να πει όχι στους εκβιασμούς, όχι στα πραξικοπήματα, όχι στην εκτροπή, όχι στην κατάλυση της λαϊκής κυριαρχίας. Νόμισαν οι κύριοι της Κομισιόν της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και του Δούνου του ότι η κυβέρνηση αυτή θα φοβηθεί. Νόμιζαν ότι ο Αλέξης Τσίπρας είναι Γιώργος Παπανδρέου. Νόμισαν ότι μπορεί να εκβιάζουν, γιατί αυτό έκαναν μέχρι αυτή τη στιγμή και τους έβγαινε. Την πάτησαν. Νόμισαν ότι αυτή η κυβέρνηση θα φέρει μνημόνιο, ότι θα επαναλάβουν κάνες. Την πάτησαν, γιατί την τύχη την παίρνει ο λαός στα χέρια του. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, με την ιστορική του απόφαση, το Υπουργικό Συμβούλιο να θέσει σε δημοψήφισμα την απαράδεκτη πρόταση της υποτέλειας και της κατεδάφισης, της κοινωνικής κατεδάφισης, και να καλέσει το λαό να πει ένα μεγάλο όχι, αυτό το όχι θα μετατραπεί σε λαϊκή χιονοστιβάδα. Ταραχή μεγάλη, όπως είπε και ο Υπουργός, έχει πέσει παντού, και στους πιστωτές και στους εγχώριους υποστηρικτές τους. Έχει λοιπόν κανένας αμφιβολία μετά από όλες αυτές τις μέρες ποιος φοβάται το δημοψήφισμα, ποιος φοβάται να μιλήσει ο λαός, ποιος φοβάται ποιο θα είναι το αποτέλεσμα της απόφασης του λαού την Κυριακή? Ταραχή μεγάλη έχει πέσει και στις εγχώριες μνημονιακές δυνάμεις. Είδαμε ότι την ανησυχία και την ταραχή, γιατί είναι υποχρεωμένοι να τοποθετηθούν με ένα ναι ή με ένα όχι στο σκληρό μνημόνιο που ζητάνε οι πιστωτές. Βεβαίως, σε συνεργασία με τους άλλους φίλους της διαπλοκής, των μέσων ενημέρωσης, προσπαθούν να διαστρέψουν το ερώτημα, γιατί ντρέπονται να πούν ναι στο μνημόνιο το νέο. Γι' αυτό λοιπόν εμείς απαντάμε απέναντι σε όλα αυτά με δημοκρατία. Εμείς απέναντι στον αυταρχισμό και στη σκληρή λιτότητα απαντούμε με δημοκρατία, ψυχραιμία και αποφασιστικότητα. Καλούμε τον ελληνικό λαό να μην φοβηθεί. Καλούμε τον ελληνικό λαό ό,τι και να ακούσει μέχρι την Κυριακή, αφού ο κύριος Γιούνκερ είπε όποιο και να είναι το ερώτημα, ο ελληνικός λαός να πει ναι. Εμείς λέμε ο ελληνικός λαός να πει όχι στα νέα μνημόνια, να πει ναι σε μια συμφωνία η οποία θα κάνει βαθιά διαγραφή του χρέους, θα ακυρώνει τη λιτότητα, θα δίνει μια αναπτυξιακή προοπτική στον τόπο. Αυτού του είδους προοπτική μπορεί να προσφέρει, να υπάρξει λύση στην Ελλάδα. Δεν είναι δυνατόν να μην συζητάν το θέμα του χρέους. Θα το συζητήσουν όμως.
και θα είναι ντέλα μεσημέρι. Δεν είναι δυνατόν προκλητικά οι Γερμανοί, όταν οι νικητές του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ενώ ματοκύλησαν την ανθρωπότητα, τους διέγραψαν το 65% του χρέους, να αρνούνται να προσφέρουν μέρος των όσων κέρδισαν στην Ελλάδα από την είσοδό της στην ΟΝΕ και πόσο κέρδισαν οι τράπεζές τους από αυτό που έγινε το 2009. Επειδή λοιπόν δεν μπορούν, παρά το οργανωμένο σχέδιο που βρίσκεται σε εξέλιξη από το 25 του Γενάρη, να ανατρέψουν την κυβέρνηση, γιατί η κυβέρνηση αυτή αποφάσισε να στηριχτεί στο λαό, όχι όμως ως Πόντιος Πιλάτος, αλλά λέγοντας ευθέως την πρότασή της να πει όχι. Κάνουν ό,τι είναι δυνατόν τώρα να τρομοκρατήσουν τον κόσμο. Την επιχείρηση του φόβου την ανέλαβαν τα εγχώρια κέντρα της διαπλοκής. Οι εφημερίδες του συγκροτήματος, που έχουν πρόγονο για να θυμηθούμε το ελεύθερο βήμα που υπηρέτησε τη γερμανική προπαγάνδα στην κατοχή και έγινε βήμα μετά για να ξεπληθεί, τα νέα της αποστασίας, με τους συμβιβασμένους τίτλους της δικτατορίας, επανέρχονται Δημήτρα στον οικονομικό πόλεμο κατά της ελληνικής κοινωνίας, σε μια επιχείρηση ξεπουλήματος με πρωτοσέλιδα που δέρχονται σκονάκια από τις Βρυξέλλες. Όμως δεν πρόκειται να περάσει τίποτα. Δεν θα ζητήσουμε την άδεια του κυρίου Σόιμπλε και του κυρίου Ντάσεμπλουμ για να διαφυλάξουμε τη δημοκρατία στον τόπο που γεννήθηκε, είπε χθες ο Αλέξης Τσίπρας. Ακριβώς έτσι, για να καταλάβουν οι εραστές της μνημονιακής εξουσίας, οι χατζαβάτιδες των εργολάβων, οι λάθρα βιώζοντες στην με κάποια πολιτική πορεία και σε σχηματισμούς της αριστεράς και οι μηδέποτε εργαστέντες γόνοι πολιτικών οικογενειών, γιατί που δεν έχουν εξηγήσει ούτε το πόθεν έσχες, θα απαντήσουν και θα βρεθούν την Κυριακή, θέλουν δεν θέλουν, μπροστά στο μεγάλο δίλημμα. Ναι, στη συνέχιση της καταστροφής του ελληνικού λαού, ναι σε νέα μνημόνια ή όχι στους εκβιασμούς, όχι σε νέα μνημόνια. Αυτόν τον οικονομικό, πολιτικό και ψυχολογικό πόλεμο που ζει αυτή τη στιγμή η ελληνική κοινωνία θα τον κερδίσει ο ελληνικός λαός. Θα τον κερδίσει γιατί ο ελληνικός λαός έχει μεγάλη ιστορία αγώνων και γιατί τα μνημόνια για αυτούς που θέλουν να τα επιβάλλουν είναι η ουσία της λογικής τους και της πολιτικής τους. Αποδείχτηκε. Καταθέσαμε βαριές προτάσεις, κάναμε μεγάλους συμβιβασμούς με τις 47 σελίδες. Όμως, για κοιτάξτε τι έσβησαν, τι επέστρεψαν και έσβησαν, την έκτακτη εισφορά στις επιχειρήσεις πάνω από 500.000. Δεν πρέπει αυτό να γίνει. Την φορολόγηση του τζόγου. Δεν επιτρέπεται αυτό. Καθόλου. Και τι πρότειναν και τι άλλο απέτρεψαν. Τις τριγωνικές συναλλαγές. Απαγορεύεται ούτε αυτές τη φορολόγηση στις τριγωνικές συναλλαγές. Τι όμως πρέπει να συνεχιστεί? Η μείωση των συντάξεων, η αύξηση του φόρου στον κόσμο, η κοινωνική γενοκτονία. Και επειδή κάποιοι μιλήσαν και για τους αγρότες, ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος, ο κύριος Κουτσούκος, μίλησε για τους αγρότες. Ξέρετε τι, οι αγρότες ξέρετε τι θέλουν οι δανειστές από εσάς? Εξομοίωση της φορολογίας των αγροτών με τους ελεύθερους επαγγελματίες και τις επιχειρήσεις. Δεύτερον, αύξηση του συντελεστή φορολόγηση από το 13% στο 26%. Τρίτον, αύξηση της προκαταβολής φόρους από το 27% στο 100%. Τέταρτον, κατάργηση της απαλλαγής από φόρο των επιδοτήσεων για ποσό έως 12.000 ευρώ που ψήφισε η κυβέρνησή μας. Πέμπτον, κατάργηση της επιστροφής φόρους για την κατανάλωση πετρελαίου στους αγρότες. Έκτον, μείωση στο μισό της επιδότησης του πετρελαίου θέρμανσης για το 2016. Έβδομον, αύξηση της τιμής του αγροτικού ρεύματος. Όγδο, τριπλασιασμό των εισφορών του ΟΓΑ. Ένατον, αύξηση του ΦΠΑ των αγροτικών εφοδίων στο 23% από το 13%. Δέκατον, αύξηση του ΦΠΑ σε όλα τα αγροτικά προϊόντα στο 23%.
Αυτό προτείνουν οι δανειστές στους αγρότες. Αυτό προτείνει οποιοδήποτε αγρότης που είπε ο κύριος Κουτσούκος ότι θα να ψηφίσουν ναι. Αυτό προτείνει. Ποιος λοιπόν θα ψηφίσει ναι? Αυτές είναι οι προτάσεις τους. Η ελληνική κυβέρνηση 5 μήνες δίνει σκληρή μάχη μέσα σε συνθήκες πρωτοφανούς οικονομικής ασφυξίας προκειμένου να εφαρμόσει την εντολή και το νομοσχέδιο αυτό είναι η εντολή που της δόθηκε στον ελληνικό λαό. Αυτό το νομοσχέδιο που έρχεται σήμερα εδώ και φέρνει η κυβέρνηση για να ακυρώσει μνημονιακούς νόμους, να ανακουφίσει τους ανθρώπους με αναπηρία, να λειτουργήσουν τα ΚΕΠΑ, να δώσει ανάσα σε ελεύθερους επαγγελματίες για να μπορούν να πάρουν τη σύνταξή τους, γιατί έχουν κλείσει τις επιχειρήσεις τους. Ο στόχος όμως των δανειστών ήταν συγκεκριμένος, να πνίξουν την κυβέρνηση και να ρίξουν την κυβέρνηση. Όμως αυτό δεν θα το καταφέρουν. Αυτές τις μέρες η κυβέρνησή μας μιλάει στο όνομα των φτωχών και των ηττημένων, γιατί αρνήθηκε τη σκλαβιά και τον εγκλωβισμό. Γιατί, κυρίες και κύριοι της αντιπολίτευσης, ναι, πρώτη φορά αριστερά σημαίνει πρώτη φορά δημοκρατία. Και είναι ντροπή να λέτε ότι είναι πραξικόπημα η έκφραση της Βουλής του ελληνικού λαού. Είσαστε ναι στην Ευρώπη. Καλά δεν ξέρετε ότι στην Ευρώπη έχουν γίνει 40 δημοψηφίσματα και στην Ελλάδα δεν έχει γίνει 40 χρόνια κανένα δημοψήφισμα. Αυτό είναι το ναι στην Ευρώπη που μας λέτε? Το δημοψήφισμα είναι αντισυνταγματικό. Μας είπατε την πρώτη μέρα γιατί απαγορεύεται η διεξαγωγή δημοψηφίσματος για δημοσιονομικά θέματα. Αλήθεια, το μνημόνιο ήταν συνταγματικό, Το μνημόνιο ήταν συνταγματικό που μας βάλατε στο μνημόνιο. Αλήθεια, δεν ξέρετε ότι αυτό που σας ενοχλεί και αυτό που πρέπει να μάθει ο ελληνικός λαός είναι αυτό που ενοχλεί αυτούς που θέλουν να πούν ναι, είναι ότι η δημοκρατία, γιατί απευθυνθήκαμε στο λαό, γιατί ξέρουμε ότι τον πόλεμο που υφιστάμεθα δεν πρόκειται να τον κερδίσουμε μόνοι μας, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, θα τον κερδίσουμε μόνο με την ενεργή συμμετοχή του λαού. Το μήνυμα λοιπόν από το δημοψήφισμα θα είναι συγκλονιστικό και μοναδικό. Θα είναι ένα μεγάλο όχι για μας αλλά και για όλους τους λαούς της Ευρώπης που πλήττονται από τη λιτότητα. Καλούμε λοιπόν όλον τον ελληνικό λαό, τους εργαζόμενους, τους συνταξιούχους. Καλούμε τους συνταξιούχους να σκεφτούν τα εγγόνια τους. Καλούμε την νεολαία να απορρίψει τα τελεσίγραφα των δανειστών. Καλούμε τον ελληνικό λαό να πει ένα ηχηρό όχι στον αυταρχισμό της λιτότητας, όχι στην καταστροφή της χώρας και των ανθρώπων της, όχι στη λαιλασία του εθνικού πλούτου. Ο αγώνας που δίνουμε δεν είναι μόνο για μας. Είναι ένας αγώνας για την αξιοπρέπεια και τη δημοκρατία στην Ευρώπη. Ναι, όποιος είναι με την Ευρώπη είναι με το όχι. Γιατί οι πολιτικές της λιτότητας, της υποτέλειας και της κατάλυσης της δημοκρατίας πρέπει να ιτηθούν. Δεν έχουν θέση στην Ευρώπη. Το πρώτο λοιπόν γενναίο βήμα που έκανε ο λαός μας στις 25 του Γενάρη τον καλούμε να το ολοκληρώσει στις 5 του Ιούνιου για να γραφτεί μια χρυσή σελίδα στην ιστορία του ελληνικού λαού και να καουστεί στην Ευρώπη όλη αυτό το μεγάλο όχι. Αυτή είναι η απάντηση μας που πρέπει να δώσει ο ελληνικός λαός, να καταψηφίσει τις βάρβαρες προτάσεις των θεσμών, να καταψηφίσει την κατάλυση της λαϊκής κυριαρχίας. Πρέπει να πάρει ο ελληνικός λαός χωρίς φόβο, χωρίς την τρομοκρατία αυτών που χρόνια δεν έβλεπαν τα εκατομμύρια των ανέργων στις ουρές, αλλά βλέπουν τώρα τις ουρές στα ATM. Να μας πούν λοιπόν, πρέπει να πάρει την απόφαση για το μέλλον του, πάνω απ' όλα για την νεολαία, η οποία κατά εκατοντάδες χιλιάδες έχει πάει στο εξωτερικό όλο αυτό τον καιρό. Ο ελληνικός λαός μπορεί να ζήσει, να ορθοποδήσει. Το δημοψήφισμα της Κυριακής είναι μια μεγάλη μάχη στη σκληρή σύγκρουση που δίνεται για να αλλάξουμε τα πράγματα και στην Ευρώπη, να ανατρέψουμε τις πολιτικές της λιτότητας στην Ελλάδα. Σας ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε κύριε Πετράκο. Το λόγο έχει ο αξιότιμος Υπουργός Αναπληρωτής.